Οι εισαγωγικές μονάδες θα περιλαμβάνουν το όνομα του αναθέτοντος οργανισμού, τα κύρια θέματα και τις πιστώσεις που σχετίζονται με την ομάδα του έργου. Το κείμενο ομιλίας του αφηγητή θα ρέει πάνω από τις εικόνες ενηλίκων άνω των 18 ετών που έρχονται στο περίπτερο με παπούτσια διαφορετικού χρώματος στον μπουφέ του κέντρου μαθημάτων. Όταν οι μεγάλοι κάθονται στον μπουφέ, οι πιστώσεις τελειώνουν και οι εκπαιδευόμενοι συζητούν μεταξύ τους. Ο κύριος χαρακτήρας μας, ο άνδρας δάσκαλος, Κάπα Γιαβούς, παρακολουθεί τους εκπαιδευόμενους. Ο δάσκαλος κάθεται δίπλα στους μαθητές όταν είναι έτοιμο να χτυπήσει το κουδούνι. Το κεντρικό καρέ της ταινίας θα τονίσει τη σημασία της ευέλικτης σκέψης μακριά από προσεκτικές προκαταλήψεις. Η σκηνή κλεισίματος δείχνει τον κύριο Γιαβούς και τους εκπαιδευόμενους του στο τραπέζι του γαμήλιου δείπνου. Στο τέλος των συντελεστών δίνεται η φωνή του αφηγητή με τη φωνή του: «Μπορούμε να περπατήσουμε στο ίδιο μονοπάτι με διαφορετικά παπούτσια, το σημαντικό είναι να προχωρήσουμε χωρίς να τσακίσουμε το λουλούδι ή να τρομάξουμε το πουλί», και η εικόνα σκουραίνει. Σκηνή 1. Οι μαθητές κάθονται στον μπουφέ του κέντρου μαθημάτων και συζητούν για θέματα που σχετίζονται με το σχολείο. Ομιλία. Αφηγητής ο δάσκαλος Γιαβάς διδάσκει σε μια τάξη όπου συναντώνται διαφορετικές εθνοτικές ομάδες. Η τάξη αποτελείται γενικά από άτομα που γνωρίζουν καλά τουρκικά. Ο Κάπα Γιαβούς απολαμβάνει να παρακολουθεί και να παρατηρεί τους μαθητές του εκτός των ωρών του μαθήματος. Σε ένα διάλειμμα, οι συζητήσεις των ανδρών μαθητών τραβούν την προσοχή τους, ο δάσκαλος παίρνει μια καρέκλα και κάθεται δίπλα τους. Μιουράτ, τα πράγματα φαίνονται περίπλοκα στο σχολείο. Ραμίν, ναι, ο διευθυντής του σχολείου προσπαθεί να παρέχει στη διοίκηση κυρίως τον αναπληρωτή διευθυντή τον Κάπα Μέχματ. Αυτή η κατάσταση μπορεί να προκαλέσει την αντίδραση άλλων βοηθών διευθυντών. Νέιζερ, εμείς, οι Σύριοι φίλοι μας, βρίσκουμε πιο ρεαλιστικές τις αποφάσεις του αναπληρωτή διευθυντή Κάπα Αχμέτ. Σκηνή 2. Το κουδούνι του μαθήματος χτυπάει. Οι μαθητές παίρνουν τις θέσεις τους. Ο δάσκαλος διαβάζει την ιστορία, η εφευρετικότητα του IAS, στο μήναβι του Μεβ Λέινα και συνοψίζει την ιστορία. Δάσκαλος. Η ιστορία ξεκινά με τον Σουλτάνο Μαχμούντ να ρωτά έναν από τους άρχοντες του για την ευρηματικότητα που πλήρωσε για τον υψηλό μισθό που δόθηκε στον δούλο που λεγόταν IAS. Ο Σουλτάνος Μαχμούντ δεν λέει τίποτα αμέσως, λίγες μέρες μετά, όταν πάνε για κυνήγι, βλέπουν ένα καραβάνι να πηγαίνει. Ο Σουλτάνος με τη σειρά του κάνει ερωτήσεις στους άρχοντες του για το καραβάνι. Ο Σουλτάνος στέλνει 30 άρχοντες και 30 από αυτούς επιστρέφουν χωρίς να λάβουν τις ζητούμενες πληροφορίες. Τελικά, ο Σουλτάνος ρωτά τον IAS από που έρχεται το καραβάνι. Ο IAS λέει την παραμικρή λεπτομέρεια για το τροχόσπιτο με σεβασμό. Πέτυχε μόνος σε αυτό που οι 30 άρχοντες δεν μπόρεσαν. Όλοι οι άρχοντες τον ακούνε έκπληκτοι. Οι άρχοντες που ζηλεύουν τον IAS νιώθουν ντροπή και μετανιώνουν για τις πράξεις τους. Στο τέλος της ιστορίας. Δάσκαλος. Υπάρχει κάποια άδικη εξέλιξη σε αυτή την ιστορία? Νάσερ. Με την πρώτη ματιά μου φάνηκε άδικο που δεν έπαιρναν τον ίδιο μισθό παρόλο που έκαναν την ίδια δουλειά. Μουράτ. Αν ένας βεζίρης κάνει όμικρον με τόνο, τι απαιτείται με τον καλύτερο τρόπο χωρίς να λέει Σουλτάνος, είναι ικανός, δεν θα υπάρχει αδικία. Ραμίν. Ίσως υπάρχει μια τέτοια κατάσταση στο σχολείο που δεν ξέρουμε. Κείμενο ομιλίας, αφηγητής ο δάσκαλος κάνει επεκτάσεις στις μεταφορές της ιστορίας, ακούει τα σχόλια των μαθητών. Όσον αφορά την επιστήμη της διαχείρισης, επιτρέπει στους μαθητές να αξιολογήσουν αυτήν την ιστορία του Μεβ Λέινα με τη μέθοδο της μελέτης περίπτωσης. Δάσκαλος. Ας εφαρμόσουμε την τεχνική των 6 χρωμών παπουτσιών μαζί σας τώρα. Τα 6 παπούτσια είναι μια τεχνική για τη